Δημιουργία προγραμμάτων αφοσίωσης κοινότητας και πελατών. Στρατηγικές για την οικοδόμηση της δέσμευσης της κοινότητας μέσω προγραμμάτων αφοσίωσης. Η δημιουργία ενός προγράμματος αφοσίωσης προσαρμοσμένου στους αγροτικούς καταναλωτές περιλαμβάνει μια βαθιά κατανόηση των μοναδικών αναγκών και προτιμήσεών τους. Οι αποτελεσματικές στρατηγικές θα μπορούσαν να περιλαμβάνουν την προσφορά ανταμοιβών που αντιχούν με τον αγροτικό τρόπο ζωής τους, όπως εκπτώσεις σε μαζικές αγορές, έγκαιρη πρόσβαση σε νέα προϊόντα ή ανταμοιβές για ενεργή συμμετοχή της κοινότητας. Η εφαρμογή ενός συστήματος πόντων, όπου οι πόντοι μπορούν να κερδιθούν με κάθε αγορά και να εξορκυρωθούν για αγαθά υπηρεσίες, είναι ένας απτός τρόπος για την ενίσχυση της αφοσίωσης των πελατών. Επιπλέον, η φιλοξενία ειδικών εκδηλώσεων ή ημερών κοινότητας, αποκλειστικά για τα μέλη της αφοσίωσης, μπορεί να ενισχύσει σημαντικά την αίσθηση του ανήκειν και της εκτίμησης μεταξύ της κοινότητας. Ιδιαίτερη προσοχή μπορεί να δοθεί στη διοργάνωση εκδηλώσεων που γιορτάζουν τις τοπικές παραδόσεις και πολιτισμούς, καθιστώντας αυτές τις συγκεκριμένες πιο ελκυστικές και ουσιαστικές. Ωφέλη από τη δημιουργία ενός προγράμματος αφοσίωσης. Τα ωφέλη ενός προγράμματος αφοσίωσης σε αγροτικές περιοχές εκτείνονται πέραν από τα απλά πλεονεκτήματα συναλλαγών για να συμπεριλάβουν αυξημένες πωλήσεις, βελτιωμένη διατήρηση πελατών και βαθύτερη αφοσίωση. Σε περιοχές όπου οι δεσμοί της κοινότητας είναι εγγενώς ισχυροί, τα προγράμματα αφοσίωσης μπορούν να ενισχύσουν σημαντικά αυτές τις σχέσεις, οδηγώντας σε αυξημένη επαναλαμβανόμενη επιχειρηματική δραστηριότητα και υποστηρικτική πελατειακή βάση. Τέτοια προγράμματα παρέχουν επίσης στις επιχειρήσεις πολύτιμα δεδομένα σχετικά με τις αγοραστικές συνήθειες των πελατών, τα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν για την αποτελεσματικότερη προσαρμογή των προσπαθειών marketing και την βελτίωση των συνολικών προσφορών υπηρεσιών. Επιπλέον, τα προγράμματα αφοσίωσης βοηθούν στη μετάδοση στους πελάτες ότι η αφοσίωσή τους και η συνεχής υποστήριξη εκτιμώνται, ενθαρρύνοντας έτσι τη συνεχής υποστήριξη. Παραδείγματα και εφαρμόσιμα βήματα για την εφαρμογή προγραμμάτων αφοσίωσης. Σκεφτείτε την ιστορία επιτυχίας ενός αγροτικού καταστήματος που εφάρμοσε ένα σύστημα καρτών επιβράβευσης. Όλοι οι πελάτες κέρδιζαν ένα πόντο για κάθε ευρώ που ξόδεψαν. Οι πόντοι μπορούσαν να εξαργυρωθούν για εκπτώσεις σε μελλοντικές αγορές και το πρόγραμμα οδήγησε σε αισθητή αύξηση των επαναλαμβανωμένων πελατών και υψηλότερες μέσες πωλήσεις ανά επίσκεψη. Τα βασικά βήματα για την εφαρμογή ενός επιτυχημένου προγράμματος αφοσίωσης περιλαμβάνουν: 1. Επιλογή πλατφόρμας αφοσίωσης. Επιλέξτε μια πλατφόρμα που ευθυγραμμίζεται με το μέγεθος και τις ανάγκες της επιχείρησής σας. 2. Σχεδιασμός της δομής ανταμοιβών. Προσαρμόστε τις ανταμοιβές ώστε να ταιριάζουν με τα ενδιαφέροντα και τις προτιμήσεις της αγροτικής πελατικής σας βάσης. 3. Πρόθεση του προγράμματος. Χρησιμοποιήστε τόσο σήμανση στο κατάστημα όσο και ψηφιακά κανάλια για να ενημερώσετε τους πελάτες σας για το πρόγραμμα. 4. Εκπαιδευτικό προσωπικό. Βεβαιωθείτε ότι όλα τα μέλη της ομάδας είναι καλά εξοικειωμένα με τις λεπτομέρειες του προγράμματος, ώστε να μπορούν να εγγράψουν αποτελεσματικά τους πελάτες και να επικοινωνήσουν τα ωφέλη. Ενσωμάτωση παραδοσιακού και ψηφιακού marketing. Η σημασία της ενσωμάτωσης των παραδοσιακών μεθόδων marketing με τις ψηφιακές στρατηγικές. Στις αγροτικές περιοχές, όπου η ψηφιακή πρόσβαση μπορεί να είναι ασυνεπής και η σχέση της κοινότητας είναι θεμελιώδης, η ενσωμάτωση παραδοσιακών μεθόδων marketing με ψηφιακές στρατηγικές είναι ζωτικής σημασίας. Αυτή η μεικτή προσέγγιση διασφαλίζει την αποτελεσματική προσέγγιση όλων των τμήματων της αγοράς. Οι παραδοσιακές μεθόδοι παρέχουν τις απτές προσωπικές πινελιές που εκτιμώνται ιδιαίτερα στις αγροτικές κοινότητες, ενώ οι ψηφιακές στρατηγικές προσφέρουν επεκτασιμότητα και αποτελεσματικότητα. Εξερευνήστε διαφορετικές παραδοσιακές τακτικές marketing. Οι αποτελεσματικές παραδοσιακές τακτικές marketing στις αγροτικές περιοχές περιλαμβάνουν: 1. Τοπικά έντυπα πένσα. Η τοποθέτηση διαφημίσεων σε τοπικές εφημερίδες ή περιοδικά προσεγγίζει κοινό που βασίζεται σε αυτά τα μέσα για ειδήσεις και πληροφορίες. 2. Πίνακες ανακοινώσεων κοινότητας. Αυτή είναι ιδανική για τη δημοσίευση ειδοποιήσεων σχετικά με επερχόμενες εκδηλώσεις, προσφορές ή νέες κυκλοφορίες προϊόντων. 3. Ταχυδρομείο. Οι εξατομικευμένες προσφορές αλληλογραφίας μπορούν να δημιουργήσουν μια άμεση σύνδεση με τους κατοίκους, παρέχοντάς τους ειδικές εκπτώσεις ή νέα σχετικά με προγράμματα αφοσίωσης.
Αξιοποίηση δεδομένων και αναλύσεων για τις στρατηγικές αποφάσεις. Ο τρόπος με τον οποίο οι αγροτικές επιχειρήσεις μπορούν να αξιοποιήσουν την ανάλυση δεδομένων για να λάβουν τεκμηριωμένες αποφάσεις που ενισχύουν τη θέση τους στην αγορά. Αναλύοντας τα δεδομένα πωλήσεων, τα σχόλια των πελατών και τις μετρήσεις αφοσίωσης στο διαδίκτυο, οι επιχειρήσεις μπορούν να εντοπίσουν δημοφιλή προϊόντα, αποτελεσματικές προωθήσεις και πιθανούς τομείς ανάπτυξης. Εργαλεία και τεχνικές για τη συλλογή και ανάλυση δεδομένων των πελατών. Βασικά εργαλεία για τον σκοπό αυτό περιλαμβάνουν 1. Google Analytics για την παρακολούθηση της επισκεψιμότητας και της συμπεριφοράς του ιστότοπου. 2. Social Media Analytics για τη μέτρηση της αφοσίωσης και την προσέγγιση χρηστών σε πλατφόρμες όπως το Facebook και το Instagram. 3. Συστήματα CRM για τη διαχείριση αλληλεπιδράσεων πελατών και δεδομένων πωλήσεων, βοηθώντας την τιμματοποίηση των πελατών με βάση τη συμπεριφορά και τις προτιμήσεις τους. Τα προγνωστικά αναλυτικά στοιχεία μπορούν να μετασχηματίσουν τις αγροτικές επιχειρήσεις, επιτρέποντάς τους να προβλέψουν τις τάσεις πωλήσεων βάσει ιστορικών δεδομένων και να προβλέψουν τη συμπεριφορά των πελατών. Για παράδειγμα, ένα αγρόκτημα μπορεί να χρησιμοποιήσει μοντέλα πρόβλεψης για να καθορίσει τους βέλτιστους χρόνους για την εμπορία συγκεκριμένων προϊόντων, μεγιστοποιώντας τις πωλήσεις και μειώνοντας τα απόβλητα. Με την ενίσχυση των προγραμμάτων αφοσίωσης, την ενσωμάτωση παραδοσιακών με στρατηγικές ψηφιακού marketing και την αξιοποίηση επιλεγμένων αναλύσεων δεδομένων, οι αγροτικές επιχειρήσεις γεωργικών προϊόντων διατροφής μπορούν να αναπτύξουν μια ολοκληρωμένη προσέγγιση marketing που όχι μόνο οδηγεί στην ανάπτυξη, αλλά και ενισχύει τους δεσμούς της κοινότητας και την αφοσίωση των πελατών. Ανακεφαλαίωση των βασικών συμπερασμάτων από το marketing. Κατανόηση της σημασίας του εκπαιδευτικού marketing. Το εκπαιδευτικό marketing υπερβαίνει την παραδοσιακή διαφήμιση, παρέχοντας πολύτιμες πληροφορίες στο κοινό σας. Χτίζει εμπιστοσύνη, εδραιώνει εξουσία και καλλιεργεί μακροχρόνιες σχέσεις. Εντοπισμός και αποτελεσματική στόχευση του κοινού. Η γνώση των δημογραφικών στοιχείων, των προτιμήσεων και των σημείων ενδιαφέροντος του κοινού σας είναι απαραίτητη για τη δημιουργία σχετικού και ελκυστικού περιεχομένου. Προσαρμόστε τα μηνύματά σας για να καλύψετε τις συγκεκριμένες ανάγκες και τα ενδιαφέροντά τους. Αξιοποίηση διαδικτυακών πλατφόρμων και εργαλείων. Αξιοποιήστε ψηφιακές πλατφόρμες όπως κοινωνικά μέσα, ιστότοπους και μάρκετινγκ ηλεκτρονικού ταχυδρομείου για να προσεγγίσετε και να προσελκύσετε αποτελεσματικά το κοινό σας. Χρησιμοποιήστε εργαλεία όπως το Google Analytics, πληροφορίες κοινωνικών μέσων και συστήματα διαχείρισης περιεχομένου για να βελτιώσετε τις προσπάθειές σας. Δημιουργία ελκυστικού εκπαιδευτικού περιεχομένου. Αναπτύξετε περιεχόμενο που εκπαιδεύει, ενημερώνει και προσθέτει αξία στη ζωή του κοινού σας. Χρησιμοποιήστε αφήγηση, οπτικά στοιχεία και διαδραστικές μορφές για να ενισχύσετε την αφοσίωση και να μεταφέρετε αποτελεσματικά τα μηνύματά σας. Εφαρμογή και μέτρηση στρατηγικών marketing. Σχεδιάστε και εκτελέστε συστηματικά τις εκπαιδευτικές στρατηγικές marketing. Μετρήστε την επιτυχία χρησιμοποιώντας εργαλεία ανάλυσης και μηχανισμούς ανατροφοδότησης για να βελτιώσετε συνεχώς την προσέγγισή σας. Ενθάρρυνση για την εφαρμογή των γνώσεων που αποκτήθηκαν. Λάβετε μέτρα με βάση τις στρατηγικές που συζητήθηκαν. Εφαρμόστε τις γνώσεις και τις τεχνικές που αποκτήσατε για να αναπτύξετε και να εφαρμόσετε εκπαιδευτικές εκστρατείες marketing προσαρμοσμένες στην επιχείρηση ή τα έργα σας στον αγροδιατροφικό τομέα. Πειραματιστείτε με διαφορετικές πλατφόρμες και μορφές περιεχομένου. Εξερευνήστε διάφορες ψηφιακές πλατφόρμες, παραδείγματος χάρη μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ιστολόγια, διαδικτυακά σεμινάρια και πειραματιστείτε με διαφορετικούς τύπους περιεχομένου, παραδείγματος χάρη βίντεο, γραφήματα, μελέτες περιπτώσεων, για να δείτε τι έχει καλύτερη απήχηση στο κοινό σας. Πόροι για περαιτέρω μάθηση και υποστήριξη. Πρότυπα και οδηγοί για τη δημιουργία περιεχομένου. Αποκτήστε πρόσβαση σε έτοιμα προς χτίση πρότυπα για αναρτήσεις ιστολογίου, οδηγούς δέσμης ενεργειών, βίντεο και άλλες μορφές περιεχομένου για να βελτιώσετε τη διαδικασία δημιουργίας. Άρθρα και αναφορές σχετικά με τις τάσεις και τις βέλτιστες πρακτικές. Μείνετε ενημερωμένοι σχετικά με τις τελευταίες τάσεις και βέλτιστες πρακτικές του εκπαιδευτικού marketing μέσω άρθρων, ερευνητικών εκθέσεων και δημοσίευσεων του cloud. Διαδικτυακές κοινότητες ή φόρουμ για επιχειρηματίες αγροτικών περιοχών. Συμμετάσχετε σε διαδικτυακές κοινότητες ή φόρουμ όπου οι επιχειρηματίες της υπαίθρου
συγκεντρώνονται για να συνδεθούν, να μοιραστούν πληροφορίες και να υποστηρίξουν ο ένας τον άλλο στην πλοήγηση στη βιομηχανία γεωργικών προϊόντων διατροφής. Πρόσθετοι πόροι, πρότυπα και οδηγοί. Πρότυπα αναρτήσεων ιστολογίου και οδηγοί ενεργειών βίντεο. Άρθρα και αναφορές, τάσεις και βελτιώσεις πρακτικές στο εκπαιδευτικό μάρκετινγκ. Διαδικτυακές κοινότητες, φόρουμ για επιχειρηματίες αγροτικών περιοχών για σύνδεση και ανταλλαγή πληροφοριών. Εφαρμόζοντας αυτές τις στρατηγικές και αξιοποιώντας τους προτινόμενους πόρους, μπορείτε να ενισχύσετε αποτελεσματικά τις εκπαιδευτικές σας προσπάθειες marketing, να προσελκύσετε το κοινό σας πιο ουσιαστικά και να επιτύχετε τους επιχειρηματικούς σας στόχους στον αγροδιατροφικό τομέα. Η συνεχής μάθηση και προσαρμογή θα διασφαλίσει ότι οι στρατηγικές σας παραμένουν σχετικές και αποτελεσματικές σε ένα δυναμικό ψηφιακό τοπίο.